Η ψηφιακή πλατφόρμα εκμάθησης και διδασκαλίας του ομίλου Αντένα φιλοξενήθηκε για ακόμη μια φορά χθες και σήμερα στο Ελληνικό Παιδικό Μουσείο στην Πλάκα. Ενθουσίασε μικρούς και μεγάλους με τις εφαρμογές multimedia που συνδυάζουν ήχο και εικόνα και χρώματα στον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Η Learnipedia.gr πήγε στο Ελληνικό Παιδικό Μουσείο. Ο αριθμός που βλέπεις διαβάζεται 84. Οι Λιλιπούτοι φίλοι μαζί με τους γονείς τους, με τη βοήθεια των υπεύθυνων του μουσείου και με οδηγό την ψηφιακή πλατφόρμα εκμάθησης και διδασκαλίας, είχαν την ευκαιρία το Σαββατοκύριακο να ανακαλύψουν το διαδραστικό κόσμο γνώσης και χαράς. Τα παιδάκια του νηπιαγωγείου εντυπωσιάστηκαν από τον πίνακα, τον οποίο πατούσαν με τα χεράκια τους και γνώρισαν τα γεωμετρικά σχέδια, χρώματα, γράμματα και αριθμούς. Έφτιαξα τα σχήματα με τη σωστή σειρά και αντίγραψα εδώ. Είναι πιο σημερινό, είναι πιο της εποχής. Στα παιδιά του Δημοτικού το ενδιαφέρον τους κέντρισε το πρόγραμμα των μαθηματικών «Γεια σου Πυθαγόρα». Έλυσα μαθηματικά με δεκαδικούς αριθμούς και φυσικούς. Έκανε μαθηματικά. Είναι πιο εύκολο αυτό να γίνει, γιατί το παθαίνουν μέσα από το παιχνίδι. Οτιδήποτε γίνεται, παθαίνετε πιο όμορφα και πιο σωστά μέσα από το παιχνίδι. Η αγορά του μουσείου έδινε τη δυνατότητα στα παιδιά και να διαλέξουν μόνο τους τα φρούτα, τα λαχανικά, το ψωμί, τα κρέατα που ήθελαν να ψωνίσουν και να τα ζυγίσουν και να προσποιηθούν τους πολίτες. Ενώ το εργοτάξιο δεχόταν συνέχεια επισκευές και πρωτότυπες κατασκευές από τα νηπιαγωγάκια. Η μικρή το διασκέδασε πάντως. 10-5 ή 10 βγάζω 0. Μέσα από το παιχνίδι και μέσα από τη χρήση των αντικειμένων του μουσείου μπορούν και εφαρμόζουν μαθηματικά και γλώσσα που είναι μαθήματα του σχολείου που τα αντιμετωπίζουν με ένα διαφορετικό μάτι. Λόγω της μεγάλης ανταπόκρισης που έχει γνωρίσει από το Σεπτέμβριο, η Learnipedia.gr του ομίλου Αντένα θα προσφέρει όλα τα σχολικά μαθήματα της πλατφόρμας με έκπτωση 30% μέχρι το τέλος της σχολικής χρονιάς, ενώ ο τρόπος πληρωμής είναι ακόμα πιο εύκολος με την προσθήκη των νέων δυνατοτήτων Visa και PayPal.